δουν ότι ό,τι θεωρούμε στη ζωή μας δεδομένο δεν είναι και το βλέπουμε καθημερινά. Σήμερα εμείς είμαστε εδώ με χαμόγελα, κάποιοι άλλοι ετοιμάζονται σε άλλες περιοχές. Οπότε να ζούμε την κάθε στιγμή ξεχωριστά και αυτό να το περάσουμε και στα παιδιά μας, γιατί τίποτα δεν είναι δεδομένο. Ο Θεός να μας ευλογεί, είναι όλα καλά. Καλημέρα. Πήγαινε! Καλημέρα, σε ευχαριστώ. Καλά και εσύ. Καλημέρα, τι κάνουμε? Δήματος Οικονομικών κ. Ρετός. Μόνο να απευθυνθώ στους γονείς που συνοδεύουν σήμερα τα παιδιά τους στην πρώτη δημοτικού να μην έχουν άγχος. Και σας μιλάω εκ του ασφαλούς και εκ του αποτελέσματος, το οποίο άγχος πέρασα και εγώ πέρσι. Είστε στο καλύτερο σχολείο, είστε με ανθρώπους που αγαπάνε τα παιδιά σας σαν παιδιά τους. Είναι ένα σχολείο το οποίο πραγματικά λειτουργεί σαν οικογένεια. Και αυτό θα πρέπει να το καταλάβουν και τα παιδιά, τα οποία χαίρομαι πάρα πολύ που τα βλέπω σήμερα με χαμόγελο. Και αναρωτιέμαι, παιδιά, αγαπάτε τους δασκάλους σας? Εντάξει, Ελένη μου. Κύριο Ρετό Μιχάλη, Αντιδήμαρχο Οικονομικών. Τα μεγαλύτερα παιδιά γνωρίζουν ότι κάθε χρόνο που βρισκόμαστε εδώ όλο και κάτι καινούριο προσπίθεται μέσα στο σχολείο σας. Χαίρομαι που έχουμε πλέον καινούριους χώρους. Βλέπω φρεσκοβαμμένο γήπεδο. Όποιος είναι έτοιμος για ένα μονάκι είμαι διαθέσιμος, να ξέρετε. Είναι σημαντικό να έχετε πολύ καλές επιδόσεις, ειδικά στο σχολείο σας. Αλλά σημαντικότερο όλο είναι να περάσετε καλά στη ζωή σας. Οπότε θα κοιτάξετε να περάσετε κάθε στιγμή ξεχωριστά καλά με τους φίλους σας, με τους συγγενείς σας, με τους γονείς σας και με τους δασκάλους σας. Ζήστε λοιπόν την κάθε στιγμή και πάντα ο Θεός θα σας βρίσκει το δρόμο, θα σας δείχνει πάντα ότι υπάρχει και μια δεύτερη και μια τρίτη ευκαιρία. Καλό είναι να αρπάζουμε την πρώτη ευκαιρία βέβαια, αλλά κανένας σας δεν θα πάει χαμένος. Ο πατέρα Λάμπρο φαντάζομαι έχεις κάνει εκατοντάδες λογαριασμούς, εγώ κοντεύω πράγματι τους 100. Τα παιδιά σας είναι εξαιρετικά παιδιά. Έχουν σημαίνει δύο πράγματα. Και οι παιδαγωγοί κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους, αλλά και εσείς έχετε καταφέρει και να μεγαλώνετε σε ένα περιβάλλον που θα έχει οδηγήσει σε αυτό το σωστό δρόμο. Άρα να είστε υπερήφανοι και τίποτα μην το θεωρείτε δεδομένο.